Καλή μας φίλοι, αγαπητοί μας φίλοι, καλημέρα από Βοστόνη και από το Ρόντο. Είμαι ο Γιάννης Απαζίδης με το ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνη και έχω την τιμή ξανά να φιλοξενήσω εδώ στο μεγάλο χώρο του διαδικτύου τον πολύ καλό φίλο και αγαπητό Χρήστο Καλιοντζίδη. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα από το βροχερό, πολύ βροχερό σήμερα το Ρόντο. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Η χαρά είναι όλη δική μου, γιατί όπως έχουμε πει, προσπάθειες όπως αυτές του Ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης και αντίστοιχων διαδικτυακών σελίδων και σταθμών που έχουν στηθεί είναι πολύ σημαντικές. Η τιμή και η χαρά είναι η δική μας, Χρήστο, γιατί για όσους δεν γνωρίζουν, βρίσκεσαι στο Τορόντο και επειδή θεωρητικά οι συνδέσεις του διαδίκτυου σε αυτό το μέρος του πλανήτη είναι λίγο καλύτερες από της Ελλάδος. Όχι πάντα, έτσι, θεωρητικά μιλάμε. Κοίταξε, αν σκεφτείς ότι στην προηγούμενη μας συνέντευξη είχαμε ένα επικό ευτράπελο με το ρεύμα της ελληνικής επικράτειας, σίγουρα τα δεδομένα, ας ελπίζουμε, Θεού θέλοντας, να είναι καλύτερα. Ναι, κοίταξε, αυτό όμως συμβαίνει και εδώ, δεν είναι μόνο... Σαφώς, βέβαια, έτσι εννοείται. Επί της ευκαιρίας που βρίσκεστε στο Τορόντο και είχες χρόνο, δεν αρνήθηκες την πρότασή μου και εντός ωρών βρισκόμαστε εδώ μαζί και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την παρουσία σου εδώ και για να πούμε έτσι δύο κουβέντες για το χρονικό διάστημα που πέρασε από τότε που μιλήσαμε. Να πούμε ότι όλα αυτά τα πολλά και διάφορα που συμβαίνουν στην καλλιτεχνική σου ζωή, γιατί βλέπουμε πολλά και διάφορα και θέλουμε να συζητήσουμε έτσι λίγο, να μας πεις περί τίνος πρόκειται. Γιατί ασταμάτητα αυτά που βλέπουμε εκ μέρους σου, Χρήστο, και συγχαρητήρια για όλα αυτά. Θα τα αναλύσουμε, θα μας τα εξηγήσεις, θα μας τα πεις όλα ένα και ένα. Βεβαίως, γι' αυτό είμαστε εδώ άλλωστε. Θα ήθελα οι φίλοι που μας ακούνε μέσω Facebook και YouTube να μας πούνε, μας βλέπουν καλά, μας ακούνε καλά, ας μας στείλουν κάποιο μήνυμα. Είχαμε κάνει ένα τεστ ήχου πριν από καμιά ωρίτσα που ανεβάσαμε την κασέτα του Πατριάρχη, του Πετρίδη. Πιο πολύ για να κανονίσουμε τις ρυθμίσεις και να δούμε αν είναι όλα καλά. Αν θέλει κανένας φίλος να γράψει, να μας ειδοποιήσει αν όλα ακούγονται καλά. Χρήστο, για πες μας. Στο Τορόντο, το δεύτερο σου σπίτι, από ό,τι έχω καταλάβει. Η αλήθεια είναι ότι είναι η τέταρτη φορά που έρχομαι στο Τορόντο. Έχουμε το χωριό μας ο Διπόταμος Καβάλας, γενέτειρα του πατέρα μου. Έχει πάρα πολλές οικογένειες που ήρθαν εδώ με το πρώτο μεγάλο κύμα μετανάστευσης, κυρίως στη δεκαετία του 60 και του 70. Οπότε, κατά κάποιο τρόπο το αισθάνομαι σαν δεύτερο σπίτι μου. Έχω έρθει αρκετές φορές και επί τη ευκαιρία φέτος που συμπληρώνονται τα 40 χρόνια από την ίδρυση του Συλλόγου Ποντίων Διποτάμου Τορόντο, μου έκαναν την τιμή, το Συμβούλιο, να με καλέσουν για να παρευρεθώ στο χορό, στον ετήσιο χορό, ο οποίος θα πραγματοποιηθεί τώρα το Σάββατο, 28 Σεπτεμβρίου, στην αίθουσα της Εκκλησίας του Αγίου Δημητρίου εδώ στο Τορόντο, με ώρα έναρξης 7.30-8 η ώρα το απόγευμα. Οπότε η χαρά είναι για άλλη μια φορά πολύ μεγάλη και συγκίνηση θα μπορούσα να πω ότι αισθάνομαι, γιατί όταν το σωματείο του χωριού σου που συμπληρώνει 40 χρόνια σου κάνει την τιμή και σε προσκαλεί να είσαι εδώ μαζί τους, να γλεντήσεις, να περάσεις όμορφα, είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο. Χρήστο, όταν λες 40 χρόνια, είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο
Γιατί αν φανταστείς... Μια ζωή ολόκληρη είναι, Γιάννη. Για αυτούς τους ανθρώπους είναι μια ζωή ολόκληρη. Έτσι ακριβώς. Γιατί αν σκεφτείς ότι περίπου 100 χρόνια περάσανε από τότε που ήρθανε οι δικοί μας στην Ελλάδα, από τον ιστορικό Πόντο, και 40 χρόνια τώρα η ίδρυση ενός συλλόγου, οι οποίοι ήταν ήδη μετανάστες, πρόσφυγες στην Ελλάδα, και μετά γίνανε μετανάστες στο Τορόντο. 40 χρόνια είναι ένα πολύ μεγάλο κατόρθωμα και μπράβο τους. Και απλά το ακούς και λες πώς περνάνε τα χρόνια, πού είμαστε, πού και πού ευρέθα, όπως λέγεται το μυστικό. Έτσι ακριβώς είναι, Γιάννη, όπως τα λες. Έτσι ακριβώς. Εύχομαι καλή επιτυχία να έχετε στο χορό, να δεις όλους τους συγγενείς, τους χωριανούς, να τους χαρείς και να σε χαρούνε πιο πολύ. Έτσι. Αμοιβαίο είναι αυτό, είναι αμοιβαίο, όλα με το καλό. Και μετά επιστροφή Ελλάδα, Χριστό. Μετά την επόμενη εβδομάδα έχουμε μία ακόμα εκδήλωση, η οποία θα πραγματοποιηθεί στην Αδελφότητα Ποντίων Τορόντο, η οποία είναι ο έτερος σύλλογος που υπάρχει στο Τορόντο, και θα κάνουν μία έναρξη ουσιαστικά για τα χορευτικά τους συγκροτήματα, και θα πραγματοποιηθεί έτσι ένας μικρός χορός την επόμενη εβδομάδα στις 5 Οκτωβρίου αυτό. Και θα ενδιάμεσα στο μεσοδιάστημα στις 2 Οκτωβρίου θα παραβρεθώ στο York University, στο οποίο μια διδάκτορ ονόματι Irene Markov, με καταγωγή από τη Βουλγαρία, ασχολείται τα τελευταία 15-20 χρόνια με την ανατολική μουσική και έχει ασχοληθεί αρκετές φορές και με το ποντιακό μουσικό ιδίωμα, και είχα τη χαρά και την τιμή να μου προσφέρει για 2 ώρες το μάθημά της στις 2 Οκτωβρίου στο Πανεπιστήμιο του York, για να διδάξω στους φοιτητές της, παιδιά από όλο τον κόσμο τώρα, άτομα που είναι σε μεταπτυχιακό στάδιο, έχουν έρθει άλλοι από το Ιράν, άλλοι από την Νότια Αφρική, από την Αμερική, Έλληνες, να τους διδάξω ορισμένα ποντιακά τραγούδια. Οπότε θα μεσολαβήσει και αυτό, και μετά και το χορό της Αδελφότητας Ποντίων, με το καλό θα επιστρέψω στην Ελλάδα. Πόση ευτυχία αισθάνεσαι να διδάσκεις ποντιακή μουσική σε ανθρώπους που δεν είναι καν Έλληνες? Γιάννη, έκανα άλλη μια φορά, όχι σε αυτό το επίπεδο βέβαια. Ένα σεμινάριο είχε πραγματοποιηθεί στην Αυστραλία, στο οποίο είχαν έρθει και άτομα τα οποία δεν είχαν απόλυτα επαφή με την ποντιακή μουσική. Είναι πολύ ιδιαίτερος ο ζήλος που δείχνουν αυτοί οι άνθρωποι για ένα μουσικό ιδίωμα το οποίο είναι άγνωστο στα δικά τους αυτιά. Και ο τρόπος με τον οποίο το προσεγγίζουν με έναν πολύ ιδιαίτερο σεβασμό, σε κάνει να νιώθεις ότι, ξέρεις τι, αυτό το οποίο εμείς μεγαλώσαμε στο σπίτι μας και το θεωρούμε δεδομένο ότι υπάρχει η ποντιακή μουσική που παίζουμε, τραγουδάμε, γλεντάμε στις χαρές και στις λύπες μας, για αυτούς είναι κάτι πολύ ύψης της σημασίας, όπως είναι η κλασική μουσική, όπως είναι η jazz, όπως είναι η λάτιν μουσική, όπως είναι η ευρωπαϊκή μουσική. Το αντιμετωπίζουν σαν ένα μουσικό ιδίωμα το οποίο είναι άξιο αναφοράς και μελέτης. Οπότε αυτό αυτομάτως σου δημιουργεί μια πολύ μεγάλη αίσθηση υπερηφάνειας, και διοχετεύεται αυτό φυσικά μέσα από τη δουλειά μετά σου, να μπορέσεις να μεταλαμπαδέσεις σε αυτούς τους ανθρώπους κάποια πράγματα, ώστε να πάρουν μια γεύση από το τι είναι αυτό που παίζουμε και τραγουδάμε εμείς οι πόντιοι. Άρα, με λίγα λόγια, απαιτεί τον ίδιο σεβασμό η ποντιακή μουσική με όλες τις μουσικές του κόσμου. Σαφώς. Όλες οι μουσικές του κόσμου, Γιάννη. Για μένα είναι τελείως λάθος το να χαρακτηρίζουμε κάποιο μουσικό είδος ανώτερο από κάποιο άλλο. Όχι. Το καθένα έχει τα χαρακτηριστικά του και τις ιδιαιτερότητές του. Άλλο αν είναι πιο δύσκολο στην προσέγγιση του ακροατηρίου ένα είδος μουσικής, να μην είναι, σε εισαγωγικά, και δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, πιο εύπεπτο, να το πω έτσι, για το απλό ακροατήριο, αλλά αυτό δεν πάβει να σημαίνει ότι είναι κατώτερο από κάποιο άλλο είδος μουσικής, το οποίο ενδεχομένως να είναι πιο εύκολο στα αυτιά του ακροατή, ή το αντίστροφο. Η κάθε μουσική έχει το δικό της, το κάθε μουσικό ιδίωμα μάλλον έχει τα δικά του χαρακτηριστικά, το δικό του ύφος, τη δική του προσωπικότητα, αν θέλεις, και το εξετάζουμε σαν ένα ξεχωριστό.
Οπότε δεν τίθεται για μένα θέμα το αν είναι ανώτερη ή κατώτερη κάποιο μουσικό ιδίωμα. Στο εξωτερικό το θεωρούν δεδομένο αυτό. Στην Ελλάδα λίγο το έχουμε μπερδέψει. Θεωρούμε δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν ακούν ποντιακά, τα θεωρούν λίγο, ξέρεις, Δευτέρας διαλογής. Ή αντιστοίχως πόντιοι οι οποίοι δεν ακούνε υπηρώτικη ή δημοτική μουσική, τα κλαρίνα που λένε έτσι χοντρά να το πούμε, και αυτά τα θεωρούν λίγο, ξέρεις, μια μουσική η οποία εντάξει δεν έγινε και τίποτα. Όχι, δεν είναι έτσι. Το κάθε ένα έχει την ιδιαιτερότητά του και τη χρησιμότητά του. Εγώ θα ήθελα να σταθούμε σε αυτή τη, θεωρώ, πολύ σωστή προσέγγιση σου και στα δύο αυτά σημεία, και ελπίζω οι νέοι που θα σε ακούσουν ή σε ακούν αυτή τη στιγμή ή θα σε ακούσουν κάποια στιγμή που θα δουν μετά την μετάδοση, να το καταλάβουν αυτό και να το εμπεδώσουν στην δική τους λογική. Δηλαδή, ότι η μουσική μας είναι αντάξια με όλες τις μουσικές του κόσμου και ότι πρέπει να σεβαστούμε το κάθε είδος μουσικής ευπρεπώς. Έτσι ακριβώς είναι. Το κάθε είδος μουσικής είναι άξιο αναφοράς για κάτι συγκεκριμένο που έχει να δώσει. Ο κάθε άνθρωπος λέμε ότι είναι ξεχωριστός. Είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα. Άλλος έχει πετύχει περισσότερα, άλλος έχει πετύχει λιγότερα, αλλά ο καθένας μέσα του κρύβει έναν εσωτερικό κόσμο. Το ίδιο συμβαίνει και με τη μουσική. Η κάθε μία έχει κάτι να σου πει, έχει κάτι να σου προσφέρει, κάτι να σου δώσει. Αρκεί να κάτσεις και να έχεις όρεξη να ασχοληθείς και να αφουγκραστείς αυτά τα οποία περνάει, ας πούμε. Και πιστεύω ότι είσαι ο πιο κατάλληλος άνθρωπος να ρωτήσουμε για την όρεξη που έχεις και για αυτά που αφουκράσαι. Θα μας πεις τώρα, Χρήστο, τον τελευταίο τον καιρό, τι γίνεται, γιατί σε βλέπουμε παντού. Και θα μου επιτρέψεις να αρχίσω με την εκδήλωση που είδαμε, που έγινε για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας στην Αθήνα. Πες μας για αυτή την εκδήλωση. Εγώ απλά θα πω ότι σε είδαμε σε μια πολύ μεγάλη παράσταση δίπλα στο μεγάλο τον Γιώργο τον Ταλάρα. Εγώ προσωπικά σε καμάρωνα όχι μόνο επειδή σε ξέρω προσωπικά, αλλά επειδή είσαι ένας νέος καλλιτέχνης που ενώ λίγα τα χρόνια σου που σε γνωρίζουμε μουσικά, κατάφερες και παρουσιάζεσαι ως ένας σολίστας δίπλα στον τεράστιο Γιώργο Νταλάρα. Πες μας λίγο πώς προέκυψε όλο αυτό και την εμπειρία σου. Είχα και έχω τη χαρά να συνεργάζομαι με έναν άνθρωπο ο οποίος για μένα αυτή τη στιγμή είναι η ζωντανή ιστορία του ελληνικού τραγουδιού. Τον κατατάσσω μέσα στις 4-5 μεγαλύτερες φωνές όλων των εποχών. Δυστυχώς οι υπόλοιποι μας έχουν αφήσει συγχρόνους και έχει μείνει αυτός ο οποίος κρατάει το λάβαρο και πάει μπροστά. Για μένα είναι το α και το ω του ελληνικού λαϊκού τραγουδιού αυτή τη στιγμή ο Γιώργος Νταλάρας, ο οποίος στην εκδήλωση η οποία πραγματοποιήθηκε αυτή στο Ηρώδειο για τα 100 χρόνια της γενοκτονίας